Παραλία Καλαμάτας. Ένα μέρος αυτής της παραλίας και απέναντι βλέπουμε το όρος Καλάθη. Το όρος Καλάθη είναι μια βουνοκορφή του Ταιγέτου, η οποία αγναντεύει όλη την Καλαμάτα, αγναντεύει και όλο το μεσηνιακό κόλπο. Εκεί πίσω, δεν το βλέπουμε από εδώ, κρύβεται η παλιά Βέργα, η Άνω Βέργα, το παραδοσιακό χωριό, το οποίο έχουμε δείξει σε άλλο παλιότερο βίντεο μας και η οποία είναι στα 850 μέτρα υψόμετρο και επίσης εκεί στη μικρή πλατεία του χωριού, το οποίο είναι ακατοίκητο, παρότι το καλοκαίρι αλλά και ίσως κάποιες μέρες του χειμώνα γεμίζει με αρκετούς κατοίκους εκεί, παλιούς, αλλά όχι μόνο παλιούς. Εκεί μπορούμε να δούμε το παλιό χωριό, παραδοσιακό, πανέμορφο, και μία εκκλησία του 1860 περίπου. Είναι κάτι το εντυπωσιακό. Κατεβαίνουμε κάτω, ερχόμαστε λοιπόν στην Βέργα, στην τωρινή Βέργα, αυτή που βλέπουμε εδώ, όλο εκεί που φαίνεται και ο καπνός, αυτό όλο είναι η Βέργα, η οποία Βέργα κατοικείται, και όχι μόνο κατοικείται, έχει μεγαλώσει και πολλοί καλαματιανοί, και όχι μόνο καλαματιανοί αλλά και Αθηναίοι, μένουν εκεί μόνιμα. Εδώ βλέπουμε το μεσηνιακό κόλπο που φτάνει μέχρι εκεί που βλέπουμε την άκρη. Είναι οι Κιτριές, σε αυτή τη μύτη εκεί κάτω, στο μέσο της οθόνης σας, αυτή η μύτη, εκεί είναι οι Κιτριές. Από πίσω όλο αυτό το κομμάτι βέβαια είναι Μάνη. Από εδώ, από την Καλαμάτα, από το ξενοδοχείο Elite, ξεκινάει στην ουσία η Μάνη, ανεξάρτητα αν και η Βέργα και η Μικρή Μαντίνια αν υπάγονται διοικητικά στο Δήμο Καλαμάτας. Εδώ μπορείτε να δείτε του Νοεμβρίου τη θάλασσα. Οι καπνοί εκεί απάνω που βλέπετε δεν είναι τίποτα καπνοί, μαζεύουν ελιές και καίνε τα κλαριά τα οποία ήδη έχουν κόψει για να κατεβάσουν τις ελιές.